Όταν μιλάς με αγνώστους και στέλνεις φωτογραφίες του εαυτού σου από το σπίτι σου, μη σου φανεί παράξενο αν την επόμενη μέρα βρεις τον άγνωστο έξω από το σπίτι σου. Η φωτογραφία που τραβάς με το κινητό σου τηλέφωνο αποθηκεύει μέσα της κάποιες σημαντικές πληροφορίες που ονομάζονται EXIF data. Αυτές οι πληροφορίες αναφέρουν το μοντέλο του κινητού που τράβηξε τη φωτογραφία, την ώρα και την ημερομηνία που τραβήχτηκε η φωτογραφία, την ακριβή τοποθεσία geotag στην οποία τραβήχτηκε η φωτογραφία, οι ρυθμίσεις λήψης που έκανε η κάμερα του κινητού και αν έχει γίνει edit με κάποια εφαρμογή. Το geotag που δηλώνει την τοποθεσία που έχει τραβηχτεί είναι μέσα στη φωτογραφία. Τι γίνεται όμως με τις εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων και τα social media? Αρκετές εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων για λόγους ασφαλείας και εξοικονόμησης MB αφαιρούν τα EXIF data και κατ' επέκταση την τοποθεσία που τραβήχτηκε η φωτογραφία. Αλλά δεν το κάνουν όλες οι εφαρμογές. Για παράδειγμα, αν στείλεις φωτογραφία μέσω email ή μέσω iMessage ή μέσω Telegram, αυτές οι εφαρμογές στέλνουν αυτούσιο το αρχείο μαζί με τα EXIF data και κατ' επέκταση την τοποθεσία. Οι περισσότερες εφαρμογές μηνυμάτων, Viber, Messenger, WhatsApp, αφαιρούν τα EXIF data, εκτός αν δεν στείλεις τη φωτογραφία σε φωτογραφία, αλλά επιλέξεις να τη στείλεις σαν αρχείο. Αν στείλεις τη φωτογραφία σαν αρχείο, τα EXIF data διατηρούνται. Όσον αφορά τα social media, Facebook, Instagram και TikTok αφαιρούνται πλήρως τα EXIF data. Βέβαια, για να είσαι σίγουρος, καλό θα είναι να χρησιμοποιήσεις κάποια εφαρμογή αφαίρεσης EXIF data. Υπάρχουν εφαρμογές που αφαιρούν τα EXIF data και το location από τις φωτογραφίες. Ψάξτε στο Play Store και στο App Store για την εφαρμογή Photo Metadata Remover, η οποία αφαιρεί όλα αυτά τα δεδομένα από τη φωτογραφία. Είναι δωρεάν. Εναλλακτικά, μπορείς πολύ εύκολα να κάνεις screenshot τη φωτογραφία σου και να τη στείλεις σαν στιγμιότυπο που έβγαλες. Τα screenshot δεν αποθηκεύουν EXIF data, πληροφορίες των φωτογραφιών. Γράψτε μου στα σχόλια όποια πορεία έχει σχετικά με τα EXIF data στα smartphones και αν γνωρίζω θα σου απαντήσω.